Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Πέτρος από το You Can Teach Me και σήμερα έχω ετοιμάσει να δούμε ένα βιντεάκι. Έχω μια εφαρμογή λοιπόν η οποία αφορά τραγούδια, συγχορδίες, playlist κτλ. Είναι στις αρχές της και αντιμετωπίζω ένα μπαγκάκι κατά την ώρα που επεξεργάζομαι τα τραγούδια. Το stack είναι Laravel και Livewire για frontend και ο τρόπος που θα το λύσουμε είναι ως εξής. Θα αναπαράξουμε πρώτα το bug, να το δούμε, να το κατανοήσουμε, εντάξει, και στη συνέχεια θα γράψουμε κάποια τεστάκια τα οποία θα μας βοηθήσουν να επιβεβαιώσουμε και να επιλύσουμε αυτό το πρόβλημα. Ωραία, μην καθυστερούμε άλλο, μπαίνουμε κατευθείαν. Λοιπόν, έχω εδώ μια εφαρμογή στην οποία βάζω έτσι κάποια τραγούδια με κάποιες συγχορδίες και το πρόβλημά μου είναι σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ στην πραγματικότητα τι θέλω να φτιάξω για το concept είναι ότι προσπαθώ να βάλω πολλά τραγούδια μέσα σε ένα αρχείο, να είναι σαν μια playlist, σαν ένα medley έτσι και τα λοιπά, για να μπορώ χωρίς να κάνω πολλές μετακινήσεις και πολλά κλικ μες στην εφαρμογή, να μπορώ να τα βλέπω όλα και να κάνω τη δουλειά μου. Αυτό που είναι ενοχλητικό είναι ότι συμβαίνουν αυτά τα πράγματα, δηλαδή εδώ γίνεται μια αλλαγή τραγουδιού και δεν είναι ακριβώς αυτό που θα ήθελα. Αυτό που συμβαίνει όταν καταχωρώ είναι ότι εδώ στην πραγματικότητα αφήνω και μάλιστα να το κάνουμε λίγο πιο έντονο για να φαίνεται, υπάρχει αυτό το κενό. Το πρόβλημά μας είναι ότι κατά τη μετατροπή, γιατί γίνεται μια μετατροπή, αυτό εδώ δεν υπάρχει. Και μάλιστα να το κάνουμε λίγο inspect, να δούμε τι ακριβώς γίνεται και μετά θα δούμε πώς γίνεται η μετατροπή. Εδώ βλέπω ότι στην ουσία πηγαίνω και σπάω αυτό το κείμενο σε γραμμές, γιατί στην ουσία κάνω και κάποια αναγνώριση μέσα στη γραμμή για να δω αν υπάρχουν συγχορδίες, να τις βάψω, αν υπάρχουν κάποιες λέξεις κλειδιά να τις κάνω styling διαφορετικά. Οπότε υπάρχουν και κάποιες γραμμές, όπως βλέπεις εδώ, 18, 19, 20, 21, ξέρω κτλ., που είναι κενές, δεν υπάρχει κάτι, με αποτέλεσμα να μην δημιουργείται το απαραίτητο κενό. Άρα τι θα ήθελα ίσως, θα ήθελα αυτές οι γραμμές οι οποίες είναι κενές, να μπορώ να αναγνωρίζω ότι είναι κενές γραμμές, δεν έχουν δηλαδή περιεχόμενο, βλέπεις εδώ, δεν έχει καθόλου περιεχόμενο, και σε αυτές τις γραμμές, όπως αντίστοιχα πάω σε κάποιες άλλες και βάζω κάποιες κλάσεις έτσι, με Tailwind, έτσι και σε αυτές να μπορώ να βάλω κάποιες κλάσεις, π.χ. να μπορούσα να βάλω κάποιο margin bottom, ας πούμε, για να μπορέσω να το φτιάξω. Οπότε για το proof of concept εδώ πέρα λίγο, αν είχε ένα margin bottom, ξέρω, 4, αρχίζει και γίνεται το κενό και φαντάσου να το έχει κάθε γραμμή αυτή, αυτό, το margin bottom 4, οπότε να το έχει αυτή, ας πούμε, και να το έχει και αυτή και αυτή. Κάτι πάει να γίνει, αλλά δεν γίνεται και ακριβώς. Ενδιαφέρον, για να δούμε και πώς θα λύσουμε το πρόβλημα. Δεν είναι αυτό που περίμενα. Ίσως άμα έβαζα το χαρακτήρα μέσα το NBSP, το οποίο δεν θυμάμαι βέβαια καν πώς γράφεται, τις 100. NBSP, ερωτηματικό, σαν να δούλεψε καλύτερα αυτό. Και βασικά τώρα που το κοιτάω, ίσως δεν θέλει και καν margin, για να το αφαιρέσω, και στα άλλα να το αφαιρέσω. Νομίζω είναι το πιο τίμιο που μπορούμε να κάνουμε, δηλαδή αν βάλουμε αυτόν τον χαρακτήρα, ο οποίος μεταφράζεται ας πούμε, στο κενό σε HTML, σε κάθε γραμμή η οποία είναι κενή, ίσως μπορέσουμε να το πετύχουμε. Πάμε να δούμε τι έχουμε τώρα σε κώδικα. Λοιπόν, οπότε εδώ τι έχουμε πετύχει, έχουμε αναγνωρίσει το πρόβλημα, έχουμε κατανοήσει ακριβώς τι γίνεται, πώς δουλεύει αυτή τη στιγμή η συνάρτηση που έχουμε φτιάξει, η οποία σπάει αυτό το κείμενο σε γραμμές. Οπότε πάμε να δοκιμάσουμε μερικά τώρα πραγματάκια, τα οποία θα μας οδηγήσουν σε ένα proof of concept, με το οποίο θα είμαστε ευχαριστημένοι και στη συνέχεια θα πάμε αυτό να το υλοποιήσουμε. Φύγαμε. Γιατί δεν θυμάμαι τίποτα, αυτό είναι μια song show ίσως. Κάτι έβγαλε, sorry. Songs.show. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει κάποια services πάνω στο τραγούδι και κάποια αυτά τα services αφορούν τις συγχορδίες και από εκεί παίρνεις τις γραμμές και για κάθε μία γραμμή βάζεις το text της γραμμής. Πάμε να δούμε λίγο τι κάνουμε εδώ στις γραμμές. Εδώ κοιτάμε τον τύπο της γραμμής, να καταλάβουμε αν είναι κομμάτι γραμμής, αν είναι συγχορδία, αν είναι στίχος. Αυτό το part line τι είναι? Είναι οι λέξεις κλειδιά που χωρίζει σε μέρη. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τι θα ήθελα να κάνω εδώ λοιπόν? Εδώ έχει το line data και στην ουσία κάνουμε map για κάθε μία γραμμή δηλαδή που καταφέρνεις να φτιάξεις μέσα από το κείμενο. Εγώ φτιάχνω ένα καινούριο line data, το οποίο ψάχνει να βρει τον τύπο της γραμμής και βάζει τριμαρισμένο το line. Η πρώτη μου σκέψη είναι πως ίσως έγραφα ένα test για να μπορέσω αυτό να το τεστάρω, ότι αποτυγχάνει. Ένα unit test ίσως. Λοιπόν, για πάμε να ξεκινήσουμε. Φτιάξουμε ένα unit test. Ας πούμε ότι είναι called service test. Πάμε να ξεκινήσουμε λιγάκι να τεστάρουμε το line type.
test empty line type ίσως. Οπότε εμείς θα θέλαμε ένα απλό string, το οποίο η γραμμή μας θα είναι κενή και θέλω να καλέσω αυτή τη function. Είναι ένα chord service, το οποίο χρειάζεται και ένα τραγούδι. Πώς θα μπορούσα αυτά να τα δουλέψω και σκέτα. Εδώ θα ήθελα να μπορώ να καλέσω το chord service και να καλέσω τη μέθοδο getLineType. Έχω αρκετά προβλήματα. Αυτό πρέπει να γίνει public. 1. Αυτό πρέπει να το περάσουμε σαν παράμετρο. 2. Και λογικά με το τρέξουμε αυτό θα σκάει, γιατί θα θέλει να παίρνει και το song σαν παράμετρο. Root has not been set. Άμα δεν το κάνουμε έτσι και το κάνουμε έτσι, το οποίο θέλει και ένα song, άμα το κάνουμε αυτό εδώ, θα μου τα διαλύσει λίγο όλα, αλλά θα επανέλθω. Ωραία, περνάει αυτό, θα πρέπει να διορθώσουμε κάποια άλλα πράγματα μετά. Λοιπόν, η getLineType μας επιστρέφει ένα line type enum. Ωραία. Για να δούμε τι είναι αυτό το line type enum. Λέω ότι είναι lyric. Ωραία, πάμε να τη φτιάξουμε αυτήν. Αυτό δεν είναι lyric, οπότε πρέπει ίσως να είναι το πρώτο πράγμα που θα φτιάξουμε. Ίσως έφτιαχνα μία function ακόμα εδώ. Function is line empty. Βεβαίως, ακριβώς αυτό θέλω. Και θέλω να το ελέγξω εδώ. Πρώτα απ' όλα ίσως. Αν η γραμμή μας είναι empty, τότε γύρισέ μας line type enum. Όχι chord, απλά πρέπει να το φτιάξουμε εδώ. Να βάλουμε ένα case που λέγεται empty και είναι empty. Εδώ να επιστρέφουμε empty. Οκ, ξανατρέχω λίγο το τεστ να δω σε τι φάση είναι. Γυρίζει empty και φυσικά το πρώτο assertion που θα κάνουμε είναι αυτό. Λοιπόν, έχουμε πετύχει το πρώτο πράγμα, που σημαίνει ότι αν δώσουμε μια γραμμή η οποία είναι άδεια και περάσουμε μέσα από το getLineType, τότε έχουμε εξασφαλίσει ότι αυτή η γραμμή, ο τύπος της θα είναι empty. Τώρα, αν πάμε ένα βήμα πιο πίσω, είναι ότι εδώ πέρα παίρνουμε αυτόν τον τύπο, είναι empty, και κάπου κάνουμε το transformation, το οποίο το ψάχνω. Τι κάναμε εδώ στη show, τρέχει στα lines και το line έχει ένα text. Εδώ θα ήθελα λοιπόν να βάλει τον χαρακτήρα που θέλουμε. Άρα θα θέλω να εξασφαλίσω ότι αυτή εδώ η function μου γυρίζει τον κενό χαρακτήρα. Test empty line song with empty lines return, πώς το είπαμε. Οπότε εδώ θέλουμε ένα τραγούδι. Μέσα στο factory αυτό που θέλουμε εμείς είναι το chords. Να εξασφαλίσουμε ότι είναι κενό και μετά θέλουμε το ίδιο. Το τραγούδι έχει κάποια services, είπαμε, chords, lines. Για να δω τι γυρίζει αυτό μια στιγμή. Έχω πρόβλημα πιο πάνω. Μπορεί να φτιάξει τραγούδι. Ναι, δεν υπάρχει το sentence. Κάτι έχω κάνει λάθος εδώ. Κάτι δεν μου αρέσει καθόλου. Πάμε λίγο documentation. Χρησιμοποιεί τη fake για να το δω αυτό. Αν αυτό λύνει το πρόβλημα. Και πάμε παρακάτω και να τα αλλάξω λίγο όλα μετά. Ναι. Χρειάζεται αυτό για το χρηστή. Τι είναι αυτό? Ωραία. Τι έχουμε κάνει εδώ? Εδώ για να τρέξει τα migrations. Ωραία. Λοιπόν, άρα άλλη μια φορά έχουμε τραγούδι. Όχι, θέλει το user, οπότε ok. Εδώ έχουμε φτιάξει. Και βασικά δεν ξέρω γιατί το έχω. Γιατί έχει το songable, ok. Μην ασχοληθούμε με αυτό αυτή τη στιγμή. Να δούμε αν θα φτιάξει τραγούδι. Έχουμε τραγούδι. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, έχουμε μια γραμμή και το text της γραμμής είναι το κενό. Εμείς τι θέλουμε να πετύχουμε τώρα? Πρώτα απ' όλα, αυτό το lines γυρίζει array, Ας πούμε αυτό, ότι θέλουμε να είναι array πρώτα απ' όλα και είναι, και θέλουμε επίσης το count να είναι 1. Δεν θυμάμαι τίποτα. Πραγματικά. Expectations. Λάθος.
Exceptions που συγγνώμη. And θέλει το να τα ενώσω. Όχι. And. Ωραία. Αυτό. Μπει εκεί. Και θέλουμε να μετρήσουμε τι έχει αυτός. Νομίζω αυτό. Ναι. To equal. To equal. Πάλι βλέπω ότι κάτι τον ενοχλεί. Για να το τρέξω όλα αυτά. Μάλιστα. Για να τα σπάσω σε κομμάτια. Κάτι είχα γράψει λάθος μάλλον. Για να το ξανατρέξω μια φορά. Και τώρα θέλουμε πράγματι αυτό να είναι ίσο με το κενό. Φτάσαμε στο διατάφτα. Θα αποτύχει και τώρα πάμε να το φτιάξουμε. Εδώ λοιπόν γυρίζαμε για όλους τους τύπους αυτό το trim στο line. Στην πραγματικότητα θα θέλαμε με βάση τον τύπο αυτής της γραμμής να διαλέγουμε τι θα γυρίσουμε. Άρα ίσως αυτό εδώ να το κάνουμε extract σε μια μεταβλητή η οποία παίρνει αυτή τη function μέσα και γυρίζει πίσω αυτό που πρέπει. Πώς θα το δουλέψουμε? Private function ίσως processed line ίσως. Το οποίο για να δουλέψει θέλεις ένα string που είναι η γραμμή, αλλά θέλεις και το τύπο. Ο οποίος τύπος είπαμε είναι line type. Η num. Ωραία, το οποίο θα γυρίζει και αυτό πάλι την ίδια γραμμή αφού την έχεις κάνει process. Αυτό το μόνο που θέλουμε να κάνουμε τώρα είναι να δούμε αν το line type in num αυτή τη στιγμή είναι empty. Αν ο τύπος είναι empty, τότε θέλουμε να γυρίσει ένα string το οποίο είπαμε ότι είναι αυτό εδώ. Πολύ ωραία. Διαφορετικά τόση ώρα γυρίζαμε αυτό εδώ. Πάει αυτό το οποίο για να δουλέψει process line θα πάει κάπως έτσι. Μην ξανατρέχουμε το τεστ μας και θα κάνουμε και λίγο refactor μετά. Πως έχουμε κάποιο πρόβλημα εδώ για να βάλω value. Μήπως τον ενοχλεί? Όχι. Μια φορά τι γυρίζει αυτό? Σωστά. Οπότε εδώ πέρα το 0 που έχω βάλει εγώ δεν είναι σωστό, γιατί γυρίζουμε ένα object. Σωστά. Και αυτό πάνω του έχει το text. Σωστά τα έχουμε κάνει, η μόνη διαφορά είναι ότι εδώ πρέπει να κάνουμε αυτό. Πέρασε και το τεστάκι και θεωρώ ότι μπορεί να είναι και έτοιμο. Ωραία. Δεν είναι έτοιμο. Γιατί αυτός εδώ πέρα, όχι που είναι, απλά το πετάει, ενώ ίσως αυτό που θα θέλαμε είναι να το κάνει render ίσως σαν HTML. Δεν είμαι σίγουρος, να το δοκιμάσουμε. Yes. Οπότε, για να δούμε λιγάκι. Αν εδώ αφήσουμε μια γραμμή ακόμα, φαίνεται η γραμμή μια χαρά. Οπότε πώς θα το έκανα στην πραγματικότητα? Αυτό ίσως το έκανα έτσι. Και αυτό ίσως έτσι. Και αυτό ίσως έτσι. Και αυτό ίσως έτσι. Και αυτό ίσως έτσι. Και να δούμε κάτι άλλο μετά, μιας και είμαστε εδώ. Λοιπόν, σε πρώτη φάση αυτό που θέλαμε το έχουμε φτιάξει. Τώρα αναρωτιέμαι αν μπορούσα κάπως να του πω ότι αυτό εδώ είναι τίτλος. Δηλαδή θα μπορούσα ίσως να πάω σε ένα επόμενο feature, το οποίο να του πω ότι αυτό είναι τίτλος και ίσως να το μεγαλώνει με κάποιο τρόπο. Έχουμε ήδη βάλει κάποιες λέξεις κλειδιά, οι οποίες είναι μέσα στο service εδώ, που είναι εδώ. Και αυτό πώς το αντιμετωπίζουμε? Έχουμε κάποιες κλάσεις εδώ, το οποίο αυτό μου αρέσει. Ωραία. Θα το δούμε όμως σε κάποιο επόμενο βίντεο. Προς το παρόν εδώ έχουμε μια μικρή σουίτα έτσι από τεστάκια για το service που ξεκίνησα να γράφω, τα οποία γράφοντας αυτά τα τεστάκια με βοήθησαν να λύσω κατευθείαν το bug και ταυτόχρονα έχω και 2 τεστάκια τα οποία εξασφαλίζουν ότι αυτό το πράγμα δεν θα ξανασυμβεί, οπότε είμαστε εντάξει. Και έφτασε μέχρι το τέλος, οπότε μπράβο, συγχαρητήρια που με άντεξες και που το είδες μέχρι το τέλος. Εκτιμώ ότι απολαμβάνεις όλα αυτά που μοιράζομαι σε αυτό το βίντεο και πραγματικά σε ευχαριστώ πάρα πολύ που έμεινες μέχρι το τέλος. Τώρα, 2 πραγματάκια. Μην ξεχάσεις φεύγοντας να κάνεις subscribe κάτω δεξιά για να μπορείς να παίρνεις ενημερώσεις όταν ανεβαίνουν νέα βίντεο κτλ. Και επίσης
Έχω μια ερώτηση για σένα. Εσύ πώς θα το έκανες? Πώς θα έπαιρνες αυτό το πρόβλημα και θα το έλυνες? Ποια θα ήταν η διαδικασία γενικότερα και ποια θα ήταν η τεχνική επίλυση που θα έδινες για το συγκεκριμένο bug? Γράψτε τις απαντήσεις στα σχόλια και περιμένω να τα πούμε. Καλή συνέχεια, τα λέμε στο επόμενο.